That was easy. Ποιος έβαλε χαρτί υγείας μες στη λεκάνη? Τι σου έχω πει ρε παιδάκι μου? Oh, it's 3 in the afternoon? I have to work even harder! 3 το μεσημέρι, το κάνω μετά. Δεν χάνεται και ο κόσμος. Πάω να κοιμηθώ καμιά ώρα. Good morning. I love the mornings. Έχω πατάτες, κρεμμύδια, ντομάτες, λεμόνια, πορτοκάλια, μανταρίνια, λάχανα, κονοπίδια, σπανάκια. So you just run taking hot showers? Πω, ξέχασες το θερμοσύφωνο. Θα παγώσεις μέσα εκεί. I gotta go, because it's 5. I have dinner, like my mom's gonna come up here yelling at me in like 3 seconds. Έλα ρε παιδάκι μου, 11 η ώρα είναι. Έλα να φάμε.